διαβάζοντας δημόσιο έγγραφο, το οποίο αναφέρεται στις κατευθυντήριες οδηγίες, αγαπητοί συνάδελφοι, αναφέρει στενά συνδεδεμένη με την αρχή της διαφάνειας είναι και η αρχή της αντικειμενικότητας και της αμεροληψίας της αναθέτοντας αρχής και ευγένει των οργάνων διεξαγωγής του διαγωνισμού και της δημόσιας σύμβασης. Η διαφάνεια και η αμεροληψία πρέπει να καλύπτουν κάθε δημόσια σύμβαση από το προσυμβατικό στάδιο μέχρι και την ολοκλήρωση της σύμβασης και την παράδοση του αγαθού, του έργου της παροχής υπηρεσίας. Όλα τα στάδια της διαγωνιστικής διαδικασίας πρέπει να χαρακτηρίζονται από τη διασφάλιση του αμερόληπτου αυτής. Σε κανένα στάδιο δεν πρέπει να δίνεται υποψία μεροληπτικής συμπεριφοράς. Η αποκεντρωμένη διοίκηση Αιγαίου, με βάση αυτή τη συγκεκριμένη αρχή, από ό,τι τουλάχιστον ενημερωθήκαμε σήμερα το πρωί από δημοσιεύματα του ηλεκτρονικού τύπου, στις 2 ή στις 3 αποφάσεις έκθεται και ακυρώνει 4 αποφάσεις της Δημοτικής Αρχής για την ανάθεση συγκεκριμένων εργολαβιών μετά από πρόσφυρο διαγωνισμό. Λέει μάλιστα χαρακτηριστικά ότι το γεγονός ότι ο παραπάνω όρος της διακήρυξης αντίκειται στην αρχή της αναλογικότητας αναφέρεται, ένας από τους λόγους που αναφέρεται είναι ότι παραδείγματος χάρη ειδικά αναφέρεται στον όρο πενταετούς εμπειρίας που μειώνει υπέρμετα τον ανταγωνισμό χωρίς να υπάρχει λόγος. Αυτός είναι ο ένας από τους 2 λόγους που στις 2 ή τις 3 από τις 5 αποφάσεις της Δημοτικής Αρχής, τις οποίες ακυρώνει το τελευταίο διάστημα η αποκεντρωμένη διοίκηση. Ο δεύτερος λόγος που ακυρώνει αυτές τις 5 αποφάσεις είναι η μη ύπαρξη προϋπολογισμού έγκαιρα. Έρχεται λοιπόν και ακυρώνει την επισκευή του ηλεκτρομηχανολογικού εξοπλισμού εγκαταστάσεων ίδρυυσης αποκέντρευσης της Δημοτικής Ενότητας Δράσου. Το ίδιο για την Δημοτική Ενότητα Τριμαλίας, για την συντήρηση των βιοκά, για τον δρόμο του Αγκεσανίου και για το διαγωνισμό για τις χημικές τουαλέτες. Έχουμε λοιπόν 5 σημαντικότατες αποφάσεις, οι οποίες έχουν ήδη ακυρωθεί από την αποκεντρωμένη διοίκηση και λογικά, με βάση τα συγκεκριμένα επιχειρήματα που χρησιμοποιούνται στις συγκεκριμένες αποφάσεις, λογικά πρέπει να υπάρξουν και καινούργιες ακυρώσεις. Αναφέρουν παραδείγματος χάρη στο διαγωνισμό με τους αγωγοσώστες. Και ήταν πραγματικά μεγάλη έκπληξή μας σήμερα το πρωί, ανοίγοντας τα site, όταν είδαμε την πληροφορία ότι όντως αυτές και τις αναζητήσαμε, τις έχουμε εδώ. Εν μέσω θερινής περίοδου, στην καρδιά του καλοκαιριού που παίρνουμε σε λίγες μέρες, Ιούλιος, Αύγουστος. Το να ακυρώνονται τέτοιου είδους εργασίες, εργολαβίες, όπως θέλετε να πέσετε, με τον τρόπο τους οποίους έχουμε προγραμματίσει, είναι ευθύ χτύπημα στην καρδιά της λειτουργίας και των υπηρεσιών που πρέπει να προσφέρει μια δημοτική αρχή στους πολίτες της. Αναφέρομαι στη συντήρηση ειδικά του βιοκά, ο οποίος εδώ μέσα στην ίδια την αίθουσα έχει ακουστεί ότι το προηγούμενο χρονικό διάστημα επί μήνες είχε να δουλέψει, με τα γνωστά αποτελέσματα τα οποία παρήχθησαν και συνεχίζεται αυτή η διαδικασία μέσα από αυτή τη διαδικασία της ακύρωσης, θα συνεχίσει και τους επόμενους μήνες. Πάνε πίσω και δεν ξέρουμε για πόσο και τι θα πρέπει να ξαναγίνουν οι διαδικασίες από την αρχή. Πάνε πίσω η διαδικασία για την ίδρυση στην αποκέντρευση, πάνε πίσω οι διαδικασίες για την απόφαση με τις χημικές τουαλέτες, οι οποίες έχει μάλιστα 2 φορές ήδη ακυρωθεί. Η ακύρωση αυτή λοιπόν, πέρα από τον πρώτο λόγο, τον οποίο αφορά, όπως είπαμε, ότι θεωρεί ότι η αποκεντρωμένη διοίκηση ότι δεν τηρούνται οι όροι της αντικειμενικότητας και της αμεροληψίας, κυρίως όμως και οι 5 αφορούν την ψήφιση εμπρόθεσμα του προϋπολογισμού. Φτάνουμε λοιπόν να έχει ένα σοβαρότατο πρόβλημα. Ο Δήμος Λάψου και ειδικό κυκλάδο πλέον και κατ' επέκταση παροχές προς τους πολίτες στην καρδιά της τουριστικής περίοδου. Και πραγματικά αναρωτιέμαι. Έχει χαθεί η ευθυξία, έχει χαθεί το φιλότιμο. Ποια είναι η αντίδρασή σας και η απάντησή σας απέναντι σε αυτό? Σε ποιον οφείλεται το ότι δεν είχαμε προϋπολογισμό μέχρι το τέλος του Μαρτίου με αυτά τα αποτελέσματα σήμερα?
Σε ποιον οφείλεται. Είναι λάθος τοποθέτηση όλη. Σε ποιον οφείλεται. Θα τα πείτε εσείς που τα ξέρετε. Εγώ εδώ διαβάζω. Δεν διαβάζω. Δεν διαβάζω. Θα μας τα διαβάσετε εσείς μετά. Όχι, για να πει ότι θα μας τα διαβάζετε καλά. Κύριε Γιάννε, μα δεν το βοηθήσει στον αέρα. Εντάξει, θα τα πείτε ο καθένας είναι. Ο καθένας εντάξει τώρα, να μιλάμε σοβαρά. Δεν ξέρω, έναν και αυτό ασχολείται 3 μέρες να το διαβάσει. Και δεν ξέρει γιατί. Λέει καθαρά, όχι για τον προπολογισμό, λέει γιατί δεν πέρασε πάει μετά 31 του Μάρτη. Γιατί δεν πέρασε, γιατί δεν πέρασε. Τι? Έλα, δεν λένε στην Οικονομική Επιτροπή. Δεν πέρασε, δεν κατάλαβα. Κύριε Γιάννη, εάν θέλετε να κάνουμε διάλογο, πολύ ευχαρίστω. Θα πρέπει να μας ακούτε και να σας ακούμε. Κάντε πολύ μεγάλο. Δεν λέει, πού λέει ότι δεν είναι ο προπολογισμός, πού λέει. Θα τα πούμε κύριε. Θα τα πούμε. Μην πιάσετε. Κύριε Μαΐρε, ολοκληρώνεται. Πήραμε χαμπάρι. Ναι, το έφερα. Λοιπόν, ακυρώθηκαν. Σαν την ακίδα που βάλετε για το χιτά. Ποιος το έκανε. Ποιος το έκανε. Ποιος το έκανε. Όταν πήραμε η αστυνομική βίδα. Γελάει ο κόσμος μαζί σου. Γελάει ο κόσμος μαζί σου. Γελάει ο κόσμος μαζί σου. Όταν πήραμε η αστυνομική βίδα με τις αποφάσεις. Η τακτική σας είναι με ποιον γελάει. Με ποιον γελάει. Με ποιο γελάει κύριε Γιάννη, το ξέρετε. Το ξέρετε να είναι καλά για παποσώστε, να είναι καλά το κυκλοφοριακό, να είναι καλά οι χημικές τουαλέτες. Λοιπόν, με ποιο γελάει ο κόσμος, το ξέρετε πάρα πολύ. Εντάξει, λοιπόν, με βάση λοιπόν τις συγκεκριμένες αποφάσεις οι οποίες ακυρώνονται, με βάση λοιπόν τις συγκεκριμένες αποφάσεις, θα περίμενε κανείς ότι αυτή η περιπέτεια που έχει οδηγήσει στο Δήμο Λάκτου Κεντρικό Κυκλάδο τα τελευταία χρόνια, σήμερα το απόγευμα, γιατί από ό,τι είδα δημοσιεύτηκαν χθες, θα έπρεπε να έχετε εδώ με συγκεκριμένες παρατήσεις, κύριε. Έχετε οδηγήσει σε μια πλήρη αδράνεια το Δήμο Λάκτου Κεντρικό Κυκλάδο, τον έχετε βάλει σε περιπέτειες, σε χοντρές περιπέτειες, μεσούς στις περιόδους. Θα περίμενε λοιπόν κανείς ότι θα έχετε τουλάχιστον την ευθυξία μετά από τέτοια προβλήματα που έχετε δημιουργήσει, μετά από τέτοιου είδους καταστάσεις, έτσι τουλάχιστον να υπάρξουν των υπευθύνων, για να μην πω και της κεφαλής, παραιτήσεις και να ζητήσουν μια μεγάλη συγγνώμη από τον κόσμο, τον οποίο φάζουν σε αυτού του είδους την περιπέτεια. Δεν έχουμε δει και με... Δεν έχουμε δει ούτε καν μια συγγνώμη, όχι παραίτηση. Ούτε καν μια συγγνώμη από αυτή τη διαδικασία και για τον τρόπο τον οποίο ασκείται το τελευταίο διάστημα, τελευταία χρόνια, τη διοίκηση του Δήμου που βάζει σε περιπέτειες του τόπου. Κύριε Μαΐρε, την ευθυξία έπρεπε να έχετε εσείς προσωπικά ο ίδιος. Και αν έπρεπε παρατηρητικά πρέπει να είστε εσείς. Και το λέω δημόσια, διότι ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά ποτέ δεν είχε πρόβλημα ο Δήμος, όπως και κανένας άλλος Δήμος με στις Κυκλάδες, με την αποκεντρωμένη. Αλλά εμείς αυτή τη στιγμή γνωρίζουμε ότι, και όπως μας το λένε και όλοι οι υπάλληλοι με την αποκεντρωμένη, 2 άτομα μπαινοβγαίνουν συνέχεια από την Άξο, μόνο στην Άξο γίνεται αυτό, και χαρακτηριστικά ο κύριος Λεβογιάννης και ο κύριος Μαϊκός, οι οποίοι συνέχεια καταγγέλνουν το Δήμο στην οποιαδήποτε κίνηση για σαμποτάζ και μόνο. Λέω λοιπόν αυτή τη στιγμή ότι οτιδήποτε πρόβλημα δημιουργείται στο Δήμο, είστε ένας από τους υπευθύνους. Εσείς πηγαίνετε και απειλείτε, το λέω δημόσια για να το ξέρει ο κόσμος, απειλείτε τους υπαλλήλους. Και με το φόβο αυτό κρατούν αυτοί χαρτί και καλαμάρι για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν την κατάσταση και το φόβο που έχουν από εσάς. Λέω λοιπόν και το έχω ξαναπεί, έχετε καταστεί φόβος και τρόμος, όχι δικός μας, κάνετε λάθος, των υπαλλήλων μέσα στις υπηρεσίες που έχετε την ευκολία και μπαινοβγαίνετε, στις αποκεντρωμένες και στις περιφέρειες. Και αν αυτή τη στιγμή δημιουργείται σαμποτάζ, δεν δημιουργείται σαμποτάζ στη Δημοτική Αρχή, κύριε Μαϊτέ. Δημιουργείται σαμποτάζ σε όλη την Άξο. Και πάει όλος ο κόσμος πίσω. Την Άξο δεν μπορούν και την αμήνη σήμερα. Λοιπόν, αν έχετε την ευθυξία να παρατηθείτε εσείς. Εσείς είστε ο άνθρωπος ο οποίος δημιουργείται το πρόβλημα μέσα σε ολόκληρη την Άξο. Γιατί είχατε μάθει έτσι από την υπηρεσία σας. Και το λέω δημόσια. Εμείς οι υπόλοιποι αξιώτες δεν είχαμε μάθει έτσι. Είμαστε μαθημένοι έτσι, μαθημένοι και πολεμούσαμε. Και πολεμούσαμε ο καθένας με την τερίση του. Και δεν είχαμε την απειλή που ξέρετε εσείς να κάνετε. Και που κάνατε και πριν τις εκλογές και συνεχίζετε και την κάνετε και τώρα. Να έχετε λοιπόν εσείς την ευθυξία και να παρατηθείτε. Αυτό θα είναι το καλό του τόπου. Ήθελα να πει ο κ. Μαϊκός ότι αυτές οι αποφάσεις που απορρίφθηκαν από την αποκεντρωμένη είναι μετά από ενστάσεις.
Αυτό δεν το είπε. Ποιες συστάσεις? Από στάσεις. Από ποιες συστάσεις? Λες ψέματα κύριε. Ποια λέει ότι είναι ένσταση μέσα? Ποια λέει ότι είναι ένσταση? Ποια είναι ένσταση μέσα κύριε? Από αυτές τις πέντε. Από αυτές τις πέντε. Από αυτές τις πέντε. Κύριε Πολυκρέτη. Κύριε Πολυκρέτη. Επειδή δεν ξέρετε. Ποια είναι. Δεν ξέρετε κύριε Πολυκρέτη. Η πέμπτη. Τέσσερις αποφάσεις. Ποια από τις πέντε έχει γίνει καταγγελία? Ποια από τις πέντε? Στις 4 των κοινωνικών έχει γίνει καταγγελία. Από ποιον? Αυτή η ακύρωση είναι από καταγγελία. Η ακύρωση από καταγγελία. Είναι από καταγγελία και αυτό. Άμα σας τις φέρω θα παρατηθείτε. Αυτές οι αποφάσεις δεν απαντάτε κύριε. Μα σας είπα. Δεν απαντάτε. Αυτές είναι κατώφυγα. Εγώ σας ρωτάω. Αυτές οι θέσεις πέντε υπέρ είναι από καταγγελία. Εάν δεν είναι από καταγγελία. Σας παρακαλώ πολύ, σε όχι δεν θα διαλέγεις. Δεν σου έχω δώσει τον λόγο, εγώ είχα συνδέσει το πολύ. Εάν από τις τέσσερις αυτές οι αποφάσεις τελείωσαν σε καταγγελία. Εσείς θα παραιτηθείτε. Εσείς θα παραιτηθείτε. Κύριε Πολυκρέτη, σε παρακαλώ πολύ. Και μάλιστα να δούμε και το εξής. Μου κάνει τρομακτική εντύπωση που ο κύριος Μαϊκός απειλεί ότι θα ακυρωθούν και άλλες στο μέλλον. Συνέχεια, διότι ξέρει. Πώς το ξέρει? Διότι ο ίδιος κάνει τις καταγγελίες. Ελάτε κύριε Πρόεδρε. Και είπε ο κύριος Μαϊκός ότι εδώ και μήνες δεν λειτουργεί κάποιος βιολογικός. Και δεν λειτουργεί και στους ποιος είναι αυτός? Στους ποιος είναι αυτός? Εσείς το είπατε. Σε δική μου ερώτηση στο πιο προηγούμενο δημοτικό είπατε, σας ρώτησα πόσο καιρό δεν λειτουργεί. Υπάρχουν τα πρακτικά και τα αποσυντήσεις. Να μου τα δώσετε πολύ. Να έχω αποσυντήσει εγγράφου. Εσείς είπατε για μí. Έλα Πρόεδρε, έλα να κάνουμε μικρόφωνο σας παρακαλώ. Εγώ σας είπα ότι δεν ξέρετε ποιος βιολογικός δεν λειτουργεί να πάμε το δείξει τώρα. Αλλά εσείς δεν ξέρετε πώς είναι βιολογική. Για να πάμε. Λοιπόν, με μία δήλωση και η παράταξη μου αποχωρεί. Όχι μόνο για τις απαράδεκτες δηλώσεις που έκανε ο Δήμαρχος, που ντροπή μέσα σε αυτή την αίθουσα και θα δώσει λόγο για αυτές τις απαράδεκτες δηλώσεις. Ότι πάνε και απειλούνται οι πάλι. Συγκεκριμένοι. Δεν έχω πατήσει παρά μόνο μία φορά το Σεπτέμβριο του 2015 στην αποκεντρωμένη να παραπονεθώ για τις δικές μου προσοχές. Δεν έχει πατήσει ποτέ το πόδι μου μέσα σε αυτή. Και δεν είπα ότι απειλούνται οι πάλι να κάνουν τι κύριε Δήμαρχε, τη δουλειά τους. Αν θέλουν να κάνουν τη δουλειά τους και να επικρατήσει νομιμότητα, τότε καλά κάνουν και απειλούνται όπως εσείς το εννοείτε. Όχι όπως εγώ. Εάν επιμείνει κάποιος στην νομιμότητα. Αν εσείς επιμένετε στην παρανομία και θέλετε να έχετε την κάλυψη συγκεκριμένων υπαλλήλων, τότε δεν ξέρω ποιος κάνει καλά τη δουλειά του και ποιος δεν την κάνει. Λοιπόν, απέναντι σε αυτή την τακτική της κοροϊδίας του κόσμου, της παραπληροφόρησης, της λάσπης που έχετε συνηθίσει να τη ρίχνετε, εσείς έχετε συνηθίσει να ρίχνετε λάσπη, όπως κάνατε και προεκλογικά, εντάξει, και σε ένδειξη διαμαρτυρίας. Και δεν υπάρχει μια παρέτηση, μια συγγνώμη απέναντι σε αυτόν τον κόσμο σήμερα. Η παράταξή μου και εγώ αποχωρούμε από τη σημερινή συνεδρία του Κοινοβουλίου Συμβουλίου. Σας παρακαλώ. Το να νιώθει είναι μεγάλο ποσό. Το να καταλαβαίνει τι λέει και τι κάνει είναι μεγάλο ποσό. Το να ξέρει να διαβάζει είναι ακόμα μεγαλύτερο. Αν πρέπει να παραδείξει και στην ευθυνά σου περισσότερο καιρό να επιστρέψει. Για να αποκαλύψει το παιχνίδι σας, συνάδελφοι κύριε Ρεβραβή, γιατί αποκαλύπτει το παιχνίδι σας. Και τώρα αποκαλύπτει το παιχνίδι σας. Έτσι. Και μπορώ να το αποκαλύψω και εγώ την παράταξή μου από τα τέρατα της γης. Και όχι μόνο από την Αθήνα. Και αυτό θα γίνει. Και θα το δείτε και πολύ σύντομα. Λοιπόν, ελάτε, γεια σας.